πνεύματι υποστηρίζω την Εκκλησία ιεράρχα Αθανάσιε, ο γράμματι των Ιωάννων ομοούσιος, ανακηρύσσος κατήσινος Άγιος, όσερον κυριοσιστών των Θεών νικέτε με, δωρήσαστε ημίτω μεγαέλεος. Ελέησον ημάς τους Θεός κατά το Μιχαήλεος, και μεθόν σου εφάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μεσά υπέρ των εξοχών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μεσά υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξάνδρου και πάσε Χριστό ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μεσά υπέρ του ευσεβούς ημών πάσης αρχής και εξουσίας των αυτών και καταρχήν θάλασσαν και αέρα χειροχρήστημων στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και απευθυνότητων των Θεού, πάντων των ευλαγών προσκύτων του Αγίου Ναού του εορταζόντων την εορτήν και πανηγυρή ταύτην, να κατανοίξει παρακολουθούντων την ητάνευσιν ταύτην, την εξηγετέκης αυτών, υγείας, βοηθείας, σωτηρίας, προκοπής πρόοδου και ευτυχίας γραφτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σώμαστε και υπερευκρασίας αέρου και πορείας των καρπών της γης και πάντων των παραγωγών της πόλεως και ιερικής ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μεσά και υπερπλεόντων, οδηπορούντων, νοσούτων, κανόντων, εχμαλώτων, της σωτηρίας αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μεσά και υπέρ των μακαρίων και ιδιοκτητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των ψυχών των κοιμηθέντων του Θεού, Ιάννου, και των πρεσβυτέρου Αθανασίου, Δημητρίου, Σταύρου, Ιωνέκες του Γεωτάφτη, Μονέτη, και Μακαρίας, μνήμης και ονείου αγαθούς. Αιωνία η μνήμη αυτός. Και δεόμεθα και υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγία Εκκλησία, την πόλη, την ορία και περιοχή ταύτη και πάσαν πόλη και χώρα, από ειδοχή μου, λιμού, σεισμού, καταποντισμού. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Και υπέρ του εισακούσε Κύριος της αιώνας της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Αμήν. Εφόκουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των παράτων της γης, σαλάσει και έρηματραν, ήλιος γέννη μη δέσποταν, της αμαρτίας ημών και ελεήσον ημάς. Αμήν. Και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στην δόξα να αναπέμπομεν, Πατή και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και το Κέιν, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις Θεός Μέγας, ο Θεός ημών, να ευχαριστήσω όλους εσάς που σήμερα δείξατε αγάπη, τιμή προς τον Άγιο Αθανάσιο. Βέβαια η μνήμη του ήταν προχθές, στις 2 του Μάη, αλλά κατ' οικονομία εμείς το τελούμε σήμερα. Που παράλληλα γιορτάζουμε
και την Αγία Μεγαλομάρτυρα Ειρήνη. Ευχόμεθα λοιπόν η Αγία Μεγαλομάρτης Ειρήνη να ειρηνεύει και να γαληνεύει και τις ψυχές και τη ζωή όλων μας. Αλλά και ο Μέγας Αθανάσιος να αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση, διότι πράγματι υπήρξε ένας ιεράρχης της Εκκλησίας μας, ο οποίος έφαγε μία ζωή στον αγώνα. Πάνω από 16 έτη τα έφαγε στην εξορία. Γιατί όμως? Για την πίστη του Χριστού. Τα έβαλε με τον Άριο και η εποχή εκείνη ήταν πολύ οι Αριανοί, με αποτέλεσμα να υπερισχύουν και συνεχώς να τον εξορίζουν. Μέχρι έφτασε στο σημείο να κρύβεται μέσα και στα μνήματα των νεκρών. Σήμερα λοιπόν που εμείς δοξάζουμε και τιμούμε τον Μεγάλο Αθανάσιο, ας τον επικαλεστούμε τη βοήθειά του και ας τον παρακαλέσουμε να μας ενισχύει και στον δικό μας αγώνα. Να είστε καλά όλοι σας, χρόνια πολλά και βοήθειά σας. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και έτησε της μνήμας της ζωήν χαρισόν. Ζωήν χαρισάμενον, Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον. Για ελάτε να πάρετε αντίδωρο παρακαλώ και αγιασμό, ελάτε. Για ελάτε να πάρετε αγιασμό και αντίδωρο, ελάτε.